It's nanotech. You like it? Γεια χαρά παιδες μου, τι μου κάνετε? Ελπίζω να περνάτε όλοι καλά, γιατί σήμερα έχουμε φιγουράρα. Θυμάστε στο τέλος του προηγούμενου βίντεο που σας είπα ραντεβού την επόμενη φορά με κάτι αξιόλογο? Να το λοιπόν το αξιόλογο. Ο Iron Man SH Figuarts Mark 50 Nano Weapon Set 2 από την Bandai και την Tamashii Nations. Πόσο ανυπομονούσα για αυτή τη φιγούρα μέχρι να μου έρθει. Πραγματικά δεν έχω λόγια τώρα που ήρθε. Είναι πανέμορφη, φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το κουτί είναι σε άσπρο χρώμα, να ξεκινήσουμε από εδώ. Θα μπορούσε να είναι έτσι λίγο πιο χρωματιστό, έτσι λίγο μοβ, τέλος πάντων, δεν ξέρω. Avengers logo. Εδώ ο τίτλος του Avengers Endgame. Τα λογότυπα των εταιριών, Tamashii Nations, Bandai, έτσι είναι αυθεντικό όπως πάντα. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ωραίο windowed box για να φαίνεται τη φιγούρα με όλα τα εξαρτήματα, τα οποία είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, στο πλάι συνεχίζει το windowed box, έχουμε και εδώ το αυτοκόλλητο, προφανώς είναι για γνησιότητα. Από πάνω επίσης συνεχίζει το windowed box. Δεξιά έχουμε κάποια γράμματα και το λογότυπο των Avengers. Κάτω τις ίδιες λέξεις, ο τίτλος της φιγούρας και ένα product shot του Iron Man και κάτι άλλο εδώ που δεν ξέρω. Λοιπόν, από την άλλη μεριά έχουμε product shots της φιγούρας με διάφορα εξαρτήματα, τα οποία θα δούμε και εμείς όταν την ανοίξουμε. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία, έτσι λίγο minimal το κουτί, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου, είναι πολύ καλό, έτσι τα έχουν τακτοποιήσει όλα τα εξαρτήματα εδώ. Πάμε να δούμε λοιπόν, πάμε να δούμε τη φιγούρα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μέσα στο κουτί έχουμε και τις οδηγίες για το πώς να αλλάζουμε τα εξαρτήματα. Πολύ καλά. Λοιπόν, εδώ τώρα προσοχή, μη μας φύγει τίποτα. Εκεί, εκεί και την άλλη γωνία εκεί. Και τώρα το βγάζουμε προσεκτικά. Τι όμορφο που είναι. Τι όμορφο που είναι. Πραγματικά δεν έχω λόγια και κοιτάξτε πόσα εξαρτήματα. Πραγματικά δεν ξέρουμε τι να πρωτοβάλουμε, τι να πρωτοχρησιμοποιήσουμε. Κοίτα εδώ. Τι όμορφο. Πραγματικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε σιγά σιγά τα κομμάτια ξεχωριστά. Και θα επανέλθουμε, έτσι θα βγάλουμε τη φιγούρα, θα τη φτιάξουμε λίγο και θα τα δούμε όλα με τη σειρά. Are you yawning? Και να λοιπόν η βασική φιγούρα του Iron Man. Είναι πανέμορφη. Είναι κόσμημα. Είναι πραγματικά, ενώ ήδη έχω άλλη μία ακριβώς ίδια, νιώθω πραγματικά ότι το πιάνω για πρώτη φορά στα χέρια μου και είναι τόσο όμορφο. SH Figuarts, σ' αγαπώ. Τι να πω. Είναι τόσο τέλειο. Λοιπόν, καταρχάς το design του είναι απίστευτο. Το είδαμε και την προηγούμενη φορά στο προηγούμενο βίντεο, SH Figuarts. Το χρώμα είναι απαράμιλο. Έτσι, τα λόγια δηλαδή, δεν υπάρχουν λόγια να το περιγράψουν. Είναι τόσο όμορφο. Λοιπόν, η βασική φιγούρα είναι αυτή. Έτσι, λίγο πολύ όπως και η standard SH Figuarts που είχε βγει πέρσι. Δεν θα κάτσω να ασχοληθώ τώρα με πολύ με articulation και τα λοιπά. Ούτως ή άλλως τα ξέρετε. Έτσι, η κίνηση του κεφαλιού. Έτσι, κάτω και πάνω. Στρίβει δεξιά-αριστερά, δεν έχει πλήρη περιστροφή, αλλά δεν πειράζει.
Εδώ η κίνηση στον ώμο, κανονικά, έχει αυτό το butterfly joint. Στον δικέφαλο, στον αγκώνα, εκεί. Γενικότερα πολύ καλά. Ο καρπός γυρνάει μια χαρά, περιστρέφεται, 360 μοίρες. Εδώ το up crunch δουλεύει μια χαρά και κάτω από το στήθος και πάνω από τον καβάλο. Εντάξει, αυτό το κομμάτι, το κενό που δημιουργείται όταν σκύβει πάρα πολύ δεν πρόκειται να φύγει, εντάξει, το ξέρουμε. Έχει όμως καλό posability. Τα πόδια που εκτείνονται έτσι με ωραίο joint. Γενικώς πολύ καλά το διπλό joint στο γόνατο. Όλα γνωστά, γι' αυτό τα περνάω στα γρήγορα. Λοιπόν, το θέμα είναι τα αξεσουάρ του. Πραγματικά, το θέμα είναι τα αξεσουάρ του. Και θα αρχίσουμε έτσι να τα βλέπουμε σιγά σιγά πώς θα πάει. Εκεί. Και πρώτα απ' όλα αυτό εδώ έτσι είναι το κύριο όπλο. Για να το δούμε έτσι και από κοντά. Είναι το λεγόμενο Nano Lightning Refocuser. Είναι ουσιαστικά έτσι ένα νανοόπλο που το είχε το Mark 85, το Mark 85, όχι το Mark 50. Δεν ξέρω γιατί το βάλανε εδώ, αλλά πολύ χαίρομαι γιατί δεν τρελάθηκα και ιδιαίτερα με το Mark 85. Και υποτίθεται ότι εντάξει, δεν είναι ακριβώς movie accurate, δεν ήταν τόσο μυτερό και εδώ πέρα είχε και μία, ας πούμε, ένα σημείο στο οποίο ο Thor φόρτιζε με αστραπή το όπλο και ξαπέλει ακτίνες από τους βραχίονες εδώ πέρα. Okay, Thor, hit me. Έχουμε εναλλακτικούς ώμους. Μισό λεπτό, να τα τακτοποιήσω σιγά σιγά. Έχουμε εναλλακτικούς ώμους. Ορίστε, εδώ είναι. Έλα, focus, εκεί. Λοιπόν, μπαίνουν στους ώμους και είναι και αυτά έξτρα όπλα. Έχουμε εδώ πέρα αυτό εδώ το εξάρτημα το οποίο μπαίνει στην πλάτη και είναι σαν booster. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Δεν το είδαμε ποτέ κάτι τέτοιο στην ταινία. Σαν χερούλι μοιάζει. Τέλος πάντων, ωστόσο φαίνεται πολύ ωραίο. Μια χαρά. Λοιπόν, έχουμε εναλλακτικούς μυρούς. Έλα, εκεί. Έχουμε εναλλακτικούς μυρούς που ουσιαστικά δημιουργούνται και εδώ στο πάνω μέρος νάνο όπλα. Έχουμε blasters. Πολύ όμορφα. Και αυτά δεν είναι movie accurate. Μάλλον απ' την άλλη κρατιόνται. Έτσι μάλλον. Και αυτά δεν είναι movie accurate. Θυμίζουν περισσότερο τα blasters που είχε στο κανόνι στο Infinity War στα χέρια του. Λοιπόν, ορίστε. Και εδώ δύο κομμάτια στα πλευρά που σχηματίζουν και αυτά έτσι κάποια νάνο όπλα. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα, τα δείχνω όλα ένα-ένα, έχουμε εναλλακτικά χέρια, ένα ζευγάρι παλάμες, όπου τις προτείνει έτσι σχεδόν ανοιχτές προκειμένου να ρίξει repulsor, ένα ζευγάρι ανοιχτά χέρια και ένα ζευγάρι πιο ανοιχτά προκειμένου να βάλετε, να προσαρμόσετε τα repulsor effects πάνω στα χέρια. Και φυσικά έχουμε και άλλα με pegs τα οποία λογικά πηγαίνουν
στα πόδια του, εδώ έχουν τρύπες. Λοιπόν, επειδή είναι πολλή διαδικασία τώρα να περάσουμε όλα αυτά τα αξεσουάρ, μάλλον θα το κάνω off camera και θα σας το δείξω έτσι κομμάτι. Λοιπόν, πώς το λένε, ήδη προσαρμοσμένο, αλλά ένα-ένα. Και ορίστε εδώ ο Iron Man με το thruster στην πλάτη του και τα εφέ στα χέρια και στα πόδια. Και είναι τέλειο, είναι πανέμορφο. Είναι ό,τι πρέπει για μία πόζα πτήσης, πραγματικά. Είναι τόσο πολύ ωραίο, η πανοπλία του, το χρώμα δένει, τα εφέ έχουν πολύ ωραίο χρώμα. Για να το δούμε λίγο πιο κοντά, έλα. Εκεί, τέλεια. Πραγματικά δεν έχω λόγια, έτσι. Η Tama Nations έχει κάνει απίστευτη δουλειά. Είναι τέλειο. Λοιπόν, να δούμε και το εξάρτημα. Αυτό είναι έτσι το thruster πάνω στην πλάτη του. Μπαίνει εδώ, στο σημείο εδώ πίσω, όπου είναι και η τρύπα που συνήθως υπάρχει για να το συνδέεται με το βραχίωνα της βάσης. Πραγματικά πανέμορφος. Τι να πω. Είναι λες και έχει βγει από panel concept art, από κόμικ, από την ίδια την ταινία. Πραγματικά μακάρι να βλέπαμε και το Mark 50 στο Avengers Endgame. Δυστυχώς δεν το είδαμε, με όλες αυτές τις ιδιότητες που έχει. Τις ίδιες υποτίθεται ιδιότητες έχει και το Mark 85, αλλά είδαμε πάρα πολύ λίγα πράγματα από αυτό, δυστυχώς. Λοιπόν, ορίστε, αυτός είναι, έτσι εδώ, πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα και τα υπόλοιπα αξεσουάρ πάνω του. Και εδώ είναι ο Iron Man πάνωπλος και έτοιμος για δράση με όλα τα όπλα του περασμένα πάνω. Κοιτάξτε εδώ, πραγματικά είναι τελείως υπερφορτωμένος με εξαρτήματα. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε ένα-ένα, αν μπορούμε. Λοιπόν, εδώ όπως σας έδειξα πριν, έχει εναλλακτικούς μυρούς, οι οποίοι έχουν όπλα σε αυτό εδώ το σημείο, υποτίθεται, το ίδιο και από αυτή τη μεριά. Προσοχή, όταν προσπαθείτε να τα αλλάξετε, θα ξεκολλάτε πρώτα το γόνατο, εδώ πέρα. Αυτό το κομμάτι είναι απλώς περίβλημα και φεύγει, ορίστε, και έχει peg και τρύπα που ξαναμπαίνει στη θέση του. Έλα, εκεί. Λοιπόν, γι' αυτό προσοχή. Τι άλλο, εδώ στα πλευρά. Εκεί, ορίστε. Λοιπόν, έχει εδώ αυτό το κομματάκι που βγαίνει και κουμπώνει πάλι. Και φυσικά έχει και το κομμάτι, έχει και ένα εναλλακτικό κομμάτι χωρίς τίποτα, το είδαμε, ομοίως και εδώ. Η ώμη του, το ίδιο, μισό λεπτό να κάνει focus, ωραία. Λοιπόν, έχει εναλλακτικούς ώμους σκέτους και έχει και αυτούς εδώ οι οποίοι είναι πολύ καλύτεροι, γιατί πάλι βγάζει ένα κάρο όπλα τα οποία φαίνονται πανέμορφα, τα χρώματά του, το χρυσό, το κόκκινο, είναι τέλεια. Και αυτό έτσι να το φέρω λίγο πιο μακριά για να φανεί καλύτερα. Αυτό έτσι το πολύ ανοιχτό θαλασσί, το πολύ ανοιχτό γαλάζιο για να φαίνεται το repulsor, να ταιριάζει κιόλας και με το arc reactor, ομοίως και εδώ. Κουμπώνουν και αυτά έτσι πολύ απλά και δεν θα μπερδευτείτε καθόλου έτσι, γιατί έχει peg holes στο σχήμα του κάθε εξαρτήματος, πολύ ωραία. Και φυσικά το Nano Lightning Refocuser, το οποίο ας πούμε μπαίνει όλο μαζί πίσω στην πλάτη, κουμπώνει και ξεκουμπώνει, έχει ειδικά pegs. Μας έφυγε ο ώμος, μισό λεπτό, να τον ξαναβάλουμε, εκεί. Εδώ στο peg, στην τρύπα που είναι για τη βάση, και έχει και εδώ ειδικά peg holes που πιάνεται το υπόλοιπο, και φυσικά όχι μόνο αυτό αλλά και η σκέτη πλάτη του. Λοιπόν, εκεί είπαμε αυτό ήταν εξάρτημα του Mark 85, αλλά στο Mark 50 δείχνει πολύ πολύ πιο όμορφο. Κοιτάξτε εδώ.
και μην ξεχάσω φυσικά και τα κανόνια στα χέρια του, τα οποία... μα πια... Ορίστε, αυτά προσοχή γιατί ενώ κάθονται άμα τα κουνάτε φεύγουνε. Που είχαμε δει... Όπως καταλαβαίνετε, περιορίζεται πολύ η κινητικότητα όταν έχετε όλα τα εξαρτήματα επάνω στην φιγούρα. Λοιπόν, όπως έλεγα, τα κανόνια repulsor στα χέρια του, τα οποία ξεκολλάνε, μπορείτε να τα τραβήξετε από εδώ, από τον αγκώνα περίπου, κάπου εδώ πέρα, και φυσικά να τα αλλάξετε με τα κανονικά χέρια. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και στις λεπίδες που έχει το άλλο SH Figuarts Iron Man. Ορίστε, πραγματικά είναι τέλειος. Είναι τέλειος. Μακάρι να το βλέπαμε όλο αυτό επί της οθόνης, θα γουστάραμε πάρα πολύ. Γιατί τα καλύτερα μένουν μόνο σε concept art και σε φιγούρες και δεν τα βλέπουμε ποτέ live action. Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, τέλος πάντων, εκεί να τον βάλουμε να φαίνεται. Ούψ. Ορίστε, τέλειος. Τι να πω, το λατρεύω. Απλώς το λατρεύω. Όπως το βλέπετε τώρα, εκεί θα μείνει. Θα νομίζω ότι θα είναι έτοιμος να φωτίσει τα πάντα. Πάμε όμως να δούμε και λίγο, να τον δούμε και σε σύγκριση μαζί με τον SH Figuarts Iron Man Nano Weapon Set 1. Και ορίστε και οι δύο SH Figuarts Nano Weapon Set Iron Man μαζί δίπλα-δίπλα. Όπως βλέπετε, έκανα και ένα ψηλό swap, έβαλα τη λεπίδα αυτούνου σε αυτόν και το πόδι αυτούνου εδώ πέρα, για να δείτε ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Τι να πω, είναι τόσο όμορφες και οι δύο πραγματικά, και μου αρέσει που τελικά κρατήσανε αυτό το σύστημα της αλλαγής εξαρτημάτων. Δεν είναι τελείως όμοιες. Για παράδειγμα, πίσω στην πλάτη έχουν διαφορετικά peg holes για τα εξαρτήματά τους. Δεν μπορείτε να βάλετε δηλαδή το Nano Lightning Refocuser αντί για φτερά σε αυτόν εδώ και τούμπαλιν. Μπορείτε όμως, άμα έχετε SH Figuarts βάση, να τη χρησιμοποιήσετε και σε αυτόν εδώ, εννοείται, όπως ακριβώς και στον άλλον. Πραγματικά, τι να πω, έχω ενθουσιαστεί, είναι πανέμορφες και οι δύο. Είναι ό,τι καλύτερο, πραγματικά SH Figuarts τη λατρεύουμε, και ο λόγος για τον οποίο ξέρουμε ότι όταν παίρνουμε SH Figuarts παίρνουμε κάτι πολύ καλό. Ναι, έχει θεματάκι με το κράτημα εδώ πέρα, στους ώμους, πίσω όταν σκύβει πολύ μπροστά η πλάτη φαίνεται το κενό, και στις δύο φιγούρες. Εντάξει, δεν είναι ωραίο αυτό, αλλά εμένα προσωπικά δεν με πειράζει καθόλου. Τι να πω, πραγματικά είναι όλα τόσο ωραία. Εδώ έχει ball joint στο Nano Lightning Focuser, στο όπλο εδώ, για να μπορείτε να το ρυθμίζετε όπως σας αρέσει. Πραγματικά είναι πολύ ωραίο, πολύ λεπτομερές. Το ότι κάθε 3 και λίγο έτσι έχει κομματάκια που μπαίνουν εξαρτήματα, αυτό εμένα πραγματικά με ξεπερνάει. Είναι πολύ ωραία δουλειά, πολύ καλή. Προσοχή, μην τα χάσετε. Καλό θα ήταν έτσι να τα κρατάτε αυτά πολύ έτσι προσεκτικά φυλαγμένα. Τι να πω, εμένα με ενθουσιάζει πάρα πολύ και η μία έκδοση και η άλλη. Είναι μια πανέμορφη φιγούρα, το set 2. Θα μπορούσαν κάλλιστα να τα έχουν βάλει αυτά τα εξαρτήματα και στο Mark 85, έτσι, να πλησιάσουν λίγο πιο πολύ, ας πούμε, τις δυνατότητες του στην ταινία. Ήτανε κρίμα που το βγάλανε έτσι μόνο με blast effect, δεν μοιάζει πολύ φτωχό κατ' εμέ. Αλλά απ' την άλλη όμως μου άρεσε γιατί βάλανε τα εξαρτήματα στο Mark 50, που εμένα μου αρέσει περισσότερο σαν πανοπλία, σαν στολή και κατά συνέπεια σαν φιγούρα. Λοιπόν, αυτά και από μένα και από τον fanboyιστικό ενθουσιασμό μου. Να περνάτε καλά, να μας κάνετε like
στα βίντεο και σε αυτό και στα υπόλοιπα. Να κάνετε subscribe στο κανάλι για να μπορείτε να ειδοποιήσετε για οτιδήποτε καινούριο βίντεο βγάζουμε στο Heroes for a Day. Να ακολουθείτε το κανάλι μας και στο Facebook, όπου έχουμε νέα, έτσι, συζητήσεις και τέτοια σχετικά με ό,τι κυκλοφορεί με comics, pop κουλτούρα κτλ, ταινίες και animation κτλ. Και φυσικά έτσι να βλέπετε και τα βίντεο μας στο monkeybros.gr, ένα πανέμορφο site για γενικότερα pop κουλτούρα, μουσική, λογοτεχνία και ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, θα τα πούμε την επόμενη φορά. The Heroic continues. Where is Gamora? Yeah, I'll do you one better. Who's Gamora? I'll do you one better. Why is Gamora?